χέρια άδεια από το άγγιγμα του αέρα. Φαντάζομαι τα δάχτυλά σου να παλύνουν τον φόβο μου και το θέμα μου σε καλεί, ακόμα κι αν κανείς δεν σε έχει δει. Στίχος μου υπάρχει μια φωτιά που κοιμάται ανάμεσα στα κρύα σε ντόμια μου και μόνο το σώμα σου θα μπορούσε να την ανάψει. Ονειρεύομαι τα χείλη σου τόσο κοντά στα δικά μου που μερικές φορές αναστενάζω και το στήθος μου τρέμει. Από εδώ σε περιμένω με το σώμα μου, όχι μόνο με την ψυχή μου, με το δέρμα μου να φλέγεται λουσμένο στην ηρεμία. Σε επιθυμώ χωρίς να σε βλέπω, σε επικαλούμε στο κρεβάτι σαν μια σακική προσευχή που δεν ζητά συγχώρεση. Όμορφη αγάπη από σάκα και φωτιά, έλα να με βρεις. Στίχος μου, δεν θέλω μια αγάπη που φτάνει σιωπηλά. Θέλω μια που βρυχάται, που σκίζει το φόρεμά μου, που δακώνει τον ύπνο μου, που μου παίρνει το κρύο, που μου λέει σιωπηλά επιτέλους είμαι το κατάφυγό σου. Ρεφρέ!